Έλληνες, γεια σας. Βρισκόμαστε ήδη στην έκτη εκπομπή μας σχετικά με την παρουσίαση του έπους της γεννήσεως του ελληνικού έθνους και της αναγεννήσεώς του από το 1821. Ανάγεται όμως η γέννηση στον κατακλυσμό του Δευκαλίωνα στις 9.500 χρόνια π.Χ. αρχής γενομένης από τον προκατακλυσμιαίο προγονό μας Προμηθέα, το γιο του Δευκαλίωνα και τα παιδιά αυτού, τον Έλληνα, τα αδέρφια του και τους κατιόντες του, που είναι οι πολύ γνωστοί μας Αίολος, Δωιέας, Ξούτος και εξ αυτού του τελευταίου του Αχαιού και του Ίωνα. Οι μετέπειτα κατιόντες διανύουν όλη την νεολιθική περίοδο, η οποία φτάνει μέχρι τις αρχές της εποχής του Χαλκού, στο 3.500 π.Χ. και όλα αυτά δεν είναι μύθος, είναι ιστορία, η οποία το μόνο που περιμένει είναι να χρονολογηθούν τα ευρήματα για να αποκτήσει τη σημαντική μορφή της. Μέχρι τώρα αυτό δεν συνέβη, είτε υποβολημαία, είτε από έλλειψη εθνικού πατριωτισμού πνεύματος, πατριωτικού πνεύματος, και αυτό μας κάνει να νιώθουμε υπεύθυνοι με τις μικρές μας δυνάμεις ότι μπορούμε να το κάνουμε εμείς. Επειδή λοιπόν στις προηγούμενες εκπομπές αναδείξαμε αυτή την περίφημη φυλή των ευγενών μηνύων, οι οποίοι είναι οι απόγονοι του Έλληνα στο όρος της Όθριος στη στερεά Ελλάδα, παράλληλα με τα άλλα φύλλα τα ελληνικά που διεσώθησαν σε άλλους χώρους, νησιά, βουνά του ελλαδικού χώρου, φτάσαμε τώρα σε ένα σημείο όπου πρέπει να αναδείξουμε γεγονότα τα οποία είναι εν μέρη γνωστά αλλά έχουν τόση σημασία που πρέπει να αναδειχθούν ακόμη περισσότερο. Νομίζω ότι κάπου το πας. Νομίζω ότι το πας στην αργοναυτική εκστρατεία. Ναι. Κάπου εκεί θα το πας. Έτσι. Και βέβαια να πούμε στον κόσμο ότι οι Έλληνες ξέρουν όλοι και λένε όλοι σαν καραμέλα ότι συνέχεια τρώγονται διχόνοια και εμφυλίους. Είναι μια ιστορία εμφυλίων πολέμων, η ιστορία των Ελλήνων. Ας δούμε όμως και ας καταλάβουμε ότι είναι και μια ιστορία συνενώσεων και πραγμάτων που κάνανε μαζί όταν ομονόησαν και φτάσαν στα πέρατα της Οικουμένης. Γιατί όσο μαλώνανε, άλλο τόσο ομονοούσαν. Και όταν ομονοούσαν γράψαν λαμπρές σελίδες. Μία από αυτές, υπάρχουν κι άλλες λαμπρές σελίδες ομονίας των Ελλήνων, συνάθρησης, συγκέντρωσης, είναι η σύναξη για την αργοναυτική εκστρατεία. Υπάρχει επίσης η σύναξη του Διονύσου που έφτασε μέχρι τα πέρατα της Ασίας, η εκστρατεία του Ηρακλέους μέχρι τα πέρατα της Ασίας, η Τροϊκή εκστρατεία, πάλι συνενώθηκαν οι Αχαιοί εναντίον των Ελλήνων Τρώων και αυτός εμφύλιος ήταν, αλλά μαζεύτηκαν και συνενώθηκαν. Υπάρχουν και άλλα πολλά πράγματα που κάνανε. Και μέχρι και το 1821 που λες, αφού γίναν 200 μικρές επαναστάσεις εντός της Τουρκοκρατίας, Οθωμανοκρατίας, κάποια στιγμή είπανε, παιδιά, δεν το κάνουμε πιο μαζικό το πράγμα, πιο μαζικό, και βρεθήκανε νομίζω κάπου. Νομίζω ότι έχεις επισημάνει ότι έχουμε 24 μεγάλες. Σημαντικές μεγάλες. 24 μεγάλες. Και άλλες εξεγέρσεις τοπικού χαρακτήρα. Α, λοιπόν, Θα δείξουμε και αυτό. Ναι, τα μαζέψαν όλα αυτά και είπαν, παιδιά, μην το κάνει ο καθένας μόνος του, πάμε να το κάνουμε όλοι μαζί. Και τι διώξαν από πάνω τους, μια αυτοκρατορία. Θέλω λοιπόν να πω ότι ας φύγει λίγο από πάνω μας αυτό το μίζερο, ρε παιδί μου, το εμείς οι Έλληνες σκοτωνόμαστε, τρωγόμαστε και τέτοια πράγματα. Δηλαδή έχουμε γράψει λαμπρές σελίδες όταν συνενώθηκαν πόλεις κράτη, κάναμε ομοσπονδίες, κάναμε αμφικτιονίες, κάναμε μικρές δημοκρατίες, με συνένωση πόλεων κρατών. Γιατί βλέπουμε μόνο ένα κακό τον εμφύλιο και δεν βλέπουμε και τα καλά? Αυτό εμένα πάντα με ενοχλούσε. Όμως και ξένοι συγγραφείς το έχουν εντοπίσει. Έχω την περίπτωση του Βρετανού Ridgway σε ένα καταπληκτικό βιβλίο του, το οποίο σε μετάφραση βρήκα κάποια πράγματα, όπου κάνει λόγο για την πρώιμη αμφικτιονία, χωρίς όμως να ξέρει για τους μηνύες, το τοποθετεί τοπογραφικά. Λέει στην περιοχή ανάμεσα στην Εύβοια, Φθιώτιδα, Ελλάδα, Παγασιτικού, ναι, εκεί, τα νησιά του Αιγαίου. Αν ήξερε περί των μηνύων,
ότου είχαν λυθεί όλες οι απορίες. Ναι, μα θέλω να πω εδώ ότι αν το δούμε πιο με βρύτα πνεύματος, τα μαντεία, όπως τον Δελφόν της Δωδώνης και άλλα των διδήμων στην Ανατολή, λειτουργούσαν ως τέτοιοι κρίκοι, κέντρα εξουσίας αποφάσεων και, γνώσεων. Και γνώσεων, που κάποιοι πήγαιναν εκεί πέρα και τους έδινε οδηγίες πώς θα πάτε να κάνετε απικίες και πού και θα γιατί. Αφού ναι. Μιλάμε για αργότερα. Άρα λοιπόν, για να είναι πώς είναι σήμερα, για να το καταλάβει ο κόσμος, μια ενορία που κάποιοι πάνε στη συγκεκριμένη εκκλησία να εκκλησιαστούν. Δεν πάνε οπουδήποτε, πάνε στην εκκλησία τους, του χωριού τους ή της ενορίας τους, δεν πάνε στην εκκλησία που είναι 45 χιλιόμετρα μακριά. Έτσι και τότε οι πόλεις που ήταν γύρω από το μαντίο των Δελφών πήγαιναν στο μαντίο των Δελφών. Οι πόλεις στη Δυτική Ελλάδα πήγαιναν στο μαντίο της Δωδώνης. Οι πόλεις στην Μικρά Ασία. Αυτό βέβαια πρέπει να το επισημάνουμε, συγχωρείς που σε διακόπτω, όχι ως Σπυρώτης, αλλά είναι πολύ προγενέστερο της Δωδώνης. Μαζί χτιστήκανε, αφού φεύγουν οι δύο έτη και χτίζονται, αλλά δεν είναι εκεί που είναι σήμερα. Όχι όμως στη Δωδώνη. Η Δωδώνη, επιμένω, είναι σχεδόν προκαταρκτισμία. Πιστεύω εγώ. Μα φεύγουν οι δύο αετοί του δύο, πάνε και σταματάνε σε δύο σημεία. Αλλά το μαντίο της Δωδώνης είναι πιο κάτω. Αυτό που βλέπουμε σήμερα είναι νεότερο. Είναι χτίσμα νεότερο. Τα ευρήματα παραπέμπουν πιο πέρα. Ναι, τέλος πάντων. Θέλω να πω τον τρόπο με τον οποίο λειτουργούσαν οι μικρές ομοσπονδίες. Άλλωστε και όταν έγινε στην Αγία Λαύρα η συνάντηση του 21, για να καταλάβετε τη διαχρονία των Ελλήνων, πιο πριν εκεί πέρα ακριβώς υπήρχε ο ναός του Ομαγυρίου Διός. Που ακριβώς επειδή λεγόταν Ομαγύριος, είναι το Ομ, το Όμοιον, το Όμεμον, μαζεύονταν εκεί οι Έλληνες και εκεί πήγανε πριν πάνε στην Αυλίδα για τον Τροϊκό. Άρα λοιπόν υπάρχει μια λογική σε μια πρακτική εκστρατείας, μια στρατηγική, να μαζευτούμε κάπου σε έναν ιερό τόπο, τον οποίο από κοινού όμως τον αποδεχόμαστε ως ιερό, και για να πάμε να συζητήσουμε, να λάβουμε μια ευλογία, μια έτσι γνώμη, γνώση. Αυτό ακριβώς κάνανε και στις Αμφικτιονίες, που πάλι με κέντρο τους Δελφούς, και είχαν χειμωνιάτικες και θερινές. Η Αμφικτιονία αυτή είχε τον Μηνιών εκεί πέρα κάτω της Θεσσαλοστερεάς. Είχε δύο πρωτεύουσες. Η μία ήταν στους Δελφούς το χειμώνα και το καλοκαίρι κατέβαιναν κάτω, στην Ευθυότιδα, στην Ανθύλη. Εκεί πέρα. Άλλον γεωγραφικά πρέπει να ανεβαίνουν λίγο, αν το δεις στο χάρτη. Έτσι όπως μου έρχεται τώρα εμένα. Ναι, θέλω να πω ότι το μοιράζανε. Πάντως, επίτρεψέ μου, επειδή θα το πούμε στην πορεία, όταν κατασκευάστηκε η Αργό, και θα πούμε για αυτήν, το πλοίο, ο Ιάσον ζήτησε βοήθεια και καθοδήγηση από το μαντίο της Δωδώνης. Όχι στο πλησίον του. Γιατί φυγό. Γιατί φυγό. Άρα, είχε τη φυγό το μαντίο της Δωδώνης, αλλά ίσως όχι τον Δελφό. Γιατί ήθελε το συγκεκριμένο, επειδή το μαντίο της Δωδώνης εμάντευε διαμέσου της φωνής. Ναι. Γι' αυτό ζήταγε το συγκεκριμένο τεχνολογικό. Ότι η Ιδρύς μίλαγε, έτσι. Ζήταγε τη συγκεκριμένη τεχνογνωσία, ζήταγε. Γι' αυτό. Λοιπόν, είχαμε καταλήξει λοιπόν ότι στα χρόνια μέχρι και την έκρηξη του φεστίου της Θήρας το 1640 π.Χ. είναι η ημερομηνία που θέλω να μην μπει στο μυαλό των ακροατών και ειδικά των νέων Ελλήνων και Ελληνίδων, η κυριαρχία των θαλασσών παραπέμπει σε Μηνίες και σε Μινωίτες. Μικυναίοι ακόμα. Αυτό θεωρώ ίδιο στρώμα. Είναι ίδιο στρώμα. Το ίδιο. Ίσως με γεωγραφικές, ας πούμε, διαφορές. Αλλά σαν χρονολογικό στρώμα. Μεταξύ τους διενέξεις. Φυσικά. Έχουμε λοιπόν εδώ, γίνεται η έκρηξη. Θα πρέπει ίσως να πούμε δύο λόγια. Στο βιβλίο του φίλου μας του Τάσου του Στάμου υπάρχει πλήρης περιγραφή το πόσο μεγάλη ήταν αυτή η έκρηξη, ότι δημιούργησε τσουνάμι 60 μέτρων. Εδώ έχουμε με 3 μέτρα γίνονται καταστροφές. Με 60 μέτρα μιλάμε για καταπληκτικές καταστάσεις. Εξεράγησαν υλικά τα οποία βρεθήκαν ως τέφρα στην Ισλανδία. Ο ήχος της εκρήξεως έκανε κατ' υπολογισμούς 3 φορές το γύρο της γης. Επομένως καταλαβαίνουμε τις καταστροφές που επέφερε στις παράλληλες πόλεις, στα ναυπηγεία, στα λιμάνια,
στα καράβια. Και στις μεσόγειες πόλεις. Και στις μεσόγειες πόλεις. Είδαμε τα μάτια μου στην Ίω, η οποία είναι απέναντι. Οι βράχοι έχουν σαν να έχει χυθεί κάτι, κάποιος χυλός, με τα χρόνια έχουν διαβρωθεί, αλλά τόσο εμφανές ότι ένα πράγμα ήρθε και έσκασε πάνω στην, από κάτω γη, που είναι ακόμη εμφανές και σήμερα. Και είπες από τη μία έχουν βρεθεί τέφρα και πολύ σωστά στην, στην Γροιλανδία και στην Ισλανδία, από την άλλη μεριά έχουμε βρει στη Σαουδική Αραβία και στην Αίγυπτο. Έτσι. Δηλαδή φαντάσου υπερπέρασε την Κρήτη το κύμα. Ναι, πέρασε από πάνω, πήγε προς τις Μοίρες, τη Φεστό. Έτσι, ναι. Και βγήκε από κάτω, στο Λιβικό πέλαγο. Βγήκε στο Λιβικό και έκανε ζημιές και έφερε υλικά στην Αίγυπτο, που για πρώτη υλικά φορά. Υλικά όμως, όχι καταστροφές. Υλικά, ίσως. Ναι, ναι, αυτό. Ναι. Ναι. Για πρώτη φορά γνωρίζει. Γιατί προφύλαξε την Αιγύπτο. Τη Λιβύη και την Αίγυπτο, είναι σαφές. Τώρα, γίνεται αυτό. Προφανώς περνάμε μία περίοδο παρακμής, όπου προσπαθούν να μαζέψουν τα κομμάτια τους, οι πληθυσμοί του Αιγαίου κυρίως, και βεβαίως εξακολουθεί να υπάρχει ο σεβασμός σε αυτούς που υπήρξαν οι ναυσικλητοί και κοσμοκράτορες θαλασσινοί, αλλά βεβαίως αναπτύσσονται και αναδεικνύονται νέες δυνάμεις και αρχίζει πλέον η Μυκηναϊκή περίοδος. Όμως, όταν δημιουργείται η αναγκαιότητα να ξαναπιάσουμε το νήμα με τις αποικίες, τους σταθμούς, τα μεταλλεία από που προσποριζόντουσαν μεταλλεύματα, άρα και το πλούτο τους, γιατί και ορχομενός και αργότερα οι Μυκήνες αναφέρονται ως πολύχρηση. Έτσι. Από πού ήταν αυτός ο χρυσός? Πρέπει να το δούμε. Δημιουργείται λοιπόν η αναγκαιότητα μιας πανελλήνιας πλέον εκστρατείας, η οποία θα ξαναβρει δρόμους. Ένας από τους κυριότερους δρόμους, που προφανώς ήταν στη γνώση των Μηνίων, είναι η πορεία προς την Κολχίδα, από όπου έφεραν χρυσό. Ο δρόμος του χρυσού. Δημιουργείται λοιπόν μια αναγκαιότητα στην οποία κάποιοι ξεκινάνε και συντονίσουν τις κινήσεις της δημιουργίας πλοίου, το οποίο θα είναι κατάλληλο να ηγηθεί μιας τέτοιας εκστρατείας, ή συγκέντρωση πληρώματος ή αρχηγών πλοίων. Γιατί εδώ πρέπει να βάλουμε κάτι που ο Στράβωνας το παρουσιάζει ως στόλο. Ενώ αυτό που παραδίδεται στα σχολικά βιβλία είναι ένα πλοίο. Είναι ένα πλοίο, η αργό, η οποία σημαίνει απαστράπτουσα και ταχύτατη. Ίσως είναι οξύμορο με τα σημερινά δεδομένα, το αργό σημαίνει κάτι άλλο. Ναι, είναι εκείνη όμως την εποχή έλεγε ταχυτάτη και απαστράπτουσα. Είναι ένα πλοίο μακρύ, το οποίο έχει 50 κουπιά, 25 από τη μια μεριά, 25 από την άλλη, το οποίο κατασκευάζεται στην Ιολκό από τον Άργο, ο οποίος είναι Μηνίας, με επικεφαλής τον πρίγκιπα Ιάσονα, που είναι εγγονός του Φρίξου, που προηγήθηκε στην άλλη εκστρατεία. Κάτι είχε πει ο παππούς, κάτι του είχε πει σαν παραμυθάκι το βράδυ. Ακριβώς, είναι Μηνίας κι αυτός, αδιαφυσβήτητα ως ηγέτης της εκστρατείας, είναι ο πρώτος πλοηγός Μηνίας επίσης, και συγκεντρώνονται τώρα επώνυμοι ήρωες από όλα τα μέρη της Ελλάδος, με πρώτο τον Ορφέα, που είναι μουσικός, είναι τραγουδιστής, αλλά είναι και μάντης. Είναι μάντης, είναι αστρονόμος. Αστρονόμος και είναι θράξ. Οπότε καταλαβαίνετε τη διασπορά από την οποία συλλέγει τους καλύτερους ο πρίγκιπας Ιάσονας. Ναι. Ο οποίος λέγεται, η παράδοση το μεταφέρει, ζητά από το μαντίο της Δοδόνης ένα κομμάτι από την Ιερά Φυγό, Βελανιδιά δηλαδή, το οποίο μίλαγε. Μα και η Ιερά Φυγό της Δοδόνης μίλαγε. Μίλαγε. Οπότε θέλει ένα κλαδί της. Ναι. Έτσι. Όλα αυτά βέβαια είναι συμβολικά. Καθ' εμάς κρύβονται κάποια πράγματα τα οποία παραπέμπουν σε επιστημοσύνη άγνωστη στα χρόνια μας, αλλά μπορούμε να τα εκδηλατήσουμε και καταλαβαίνεις πού θα το πάω, αλλά ας το πούμε. Όταν λοιπόν έρχεται η Φυγός, όταν είναι έτοιμο το πλοίο της Αργούς, όταν κατά το Στράβωνα ετοιμάζεται ο στόλος, ο οποίος παραπέμπει λογικά, όχι σε 50 ανθρώπους. Το πιο σύγχρονο πλοίο εκείνης εποχής δεν μπορούσε να πάει μόνο του. Έτσι. Μήπως πέσει σε βράχια, μήπως κάποιοι λοιπόν πάνε και κάνουν πειρατεία. Αν λοιπόν αυτοί που αναφέρονται 50
είναι 50 ή 55. Αυτό σημαίνει τι? Ότι είναι 50 καράβια αν είναι στόλος. Και είναι στόλος πανελλήνιος. Και εδώ θα μου επιτρέψεις να διαβάσω κάτι από το βιβλίο μου, οι πρωτοελλήνες μηνύες. Πριν το κάνεις, να πω για έναν σημαντικό άνθρωπο ο οποίος βοηθάει εδώ, είναι αδελφός του Άργου. Ναι. Είναι ο Φρόντης. Ο Φρόντης, ο οποίος έχει την φροντίδα της ναυπήγησης. Δεν πάει μαζί τους όμως. Όχι, είναι στην Ιωλκό. Η Ιωλκός είναι εκεί στο μυχό του Παγασιτικού κόλπου. Έτσι, εκεί υπήρχε μια πόλη μεγάλη. Δίπλα στο Δημήνιο. Ναι, μια πόλη Παγασές. Από αυτή την πόλη, τη σπουδαία πόλη, πήρε το όνομά του Παγασιτικός κόλπος. Και ο Φρόντης είχε όλη την επιμέλεια αυτής της τεράστιας τεχνολογικής κατάκτησης. Να γίνει το πιο σύγχρονο πλοίο που μπορούσε να γίνει ποτέ, που να φέρει εις πέρας αυτή την υπερπόντια αποστολή. Εξ αυτού του ήρωος, οποιαδήποτε άλλη τέτοια προσπάθεια σήμερα ονομάζεται φροντίδα. Θα μας ανεχτούν οι συντέλληνες και οι συντελληνίδες να τους υπενθυμίσουμε αυτούς οι οποίοι κατά τους συγγραφείς μετέχουν της αργοναυτικής εκστρατείας. Είτε ως πλήρωμα της Αργούς, αν πάρουμε την εκδοχή ότι είναι ένα το καράβι, ή είναι στόλος και αυτοί είναι οι καπεταναίοι. Έχουμε λοιπόν, εκτός από τον καπετάνιο Ιάσονα ή ναύαρχο Ιάσονα, στην εκδοχή που έχουμε στόλο, έχουμε τον Ορφέα, υιό του Ιάρου και της Ετούσης, φημισμένο ποιητή, μουσικό και όπως είπες αστρονόμος, τον Τύφη από τις Βιωτικές Θεσπιές, ο οποίος είναι πλοηγός, ο Ήφικλος, ο οποίος είναι θείος του Ιάσονα, από τους εξέχοντες μηνύες του Ορκομενού, όχι βασιλιάς. Είναι ο Ηρακλής, γιος του Διός και της Αλκμίνης από τις Θήβες, ο Εργίνος από το Βιωτικό Ορχομενό, μετέπειτα βασιλεύς, Πολύθυμος από τη Θεσσαλική Λάρισα, Άδμητος από τις Θεσσαλικές Φερές, οι αδελφοί Έρητος, Αιχείων και Θαλίδης από τη Φθιώτιδο, ο Κόρονας από το Θεσσαλικό, τη Θεσσαλική Γυρτώνα, ο Μόψος από το Θεσσαλικό Τιταρίσιο, ο οποίος είναι Μάντης, ο Ευρυδάμας από τη Θεσσαλική Δολοπία, ο Μενίτιος από την Οπούντια Λοκρίδα, η αδελφή Ευρυτίων και Ερυβώτης, ο οποίος είναι γιατρός, από την Οπούντια Λοκρίδα, ο Ηλεύς από τους Οζόλες Λοκρούς, είναι ο πατέρας του Έαντα του Οηλαία, ήρωα του Τροϊκού Πολέμου. Δηλαδή μιλάμε για κάποιες μία γενιά. Έχουμε τους αδελφούς Τελαμόνα και Πηλαία, αντίστοιχα πατέρα του Έαντα και του Αχιλλέα, από την Ελλάδα, την πόλη Ελλάδα, της Όθριος. Έχουμε το Βούτι και το Φάληρο από την Κεκροπία, που είναι η Αθήνα, λεγόταν Κεκροπία εκείνη την εποχή. Εξού και το Φάληρο σήμερα που λέμε στην Αθήνα, είναι ο ονοματής. Είναι ο Αστερίων από τη Θεσσαλική Φθία, ο Φλίας από τη Σικιώνα, η αδερφή Λεόδοκος, Ταλαός και Άριος από το Άργος, Ναύπλιος από την Ναυπλία, Ίδμων από το Άργος και είναι Μάντης, οι διογενείς αδελφοί Κάστορας και Πολυδεύκης, γη του βασιλέως Τυνδάρεο από τη Λακεδαίμονα, αδέλφια μεγαλύτερα, της ωραίας Ελένης. Πακτά πρόσωπα. Της θλιβερής ωραίας Ελένης. Οι αδελφοί Ίδας και Λιγκεύς από τη Μεσσηνία, φημιζόμενοι για την οξύτατη όρασή τους, Περικλήμενος από τη Μεσσηνιακή Πύλο, αδερφός του Ομηρικού Νέστορα, ο οποίος στον Τροϊκό Πόλεμο παρουσιάζεται ως γυραλαίος. Και έτσι εξηγείται η απόσταση η χρονική από την αργοναυτική εκστρατεία. Είναι επίσης ο Κηφεύς, ο Αγκαίος και ο Αμφιδάμας από την Τεγέα της Αρκαδίας, ο Αργίας από την Ηλία, ο Αμφίων και ο Αστέριος από την Πελίνη της Αχαΐας, ο Εύδημος από το Τέναρο, ο οποίος λέγεται ότι ευάδιζε εις τα κύματα. Τι σημαίνει αυτό? Ένας τρομερός κολυμβητής, ο οποίος τους άφηνε πίσω όλους. Λοιπόν, έχουμε ακόμη τον Εργίνο από τη Μίλητο της Μικράς Ασίας, έχουμε τον Αγκαίο, τον ιό του Ποσειδώνος, από τη Σάμη της Κεφαλινίας, το Μελέαγρο και τον Λαοκόντα από τη Νέα Καλυδόνα της Αιτωλίας. Έχουμε τον Παλέμονα και τον Ήφητο από τη Φωκίδα,
έχουμε τον Άκαστο, εξάδελφο του Ιάσονος, από την Ιωλικό, τους Θράκες Ζήτη και Κάλαοι, οι ιούς του Βορέως, οι οποίοι λέει μπορούσαν να ήπτανται. Εδώ τώρα ένα μυστήριο. Έχουμε πολλά, θα πούμε πολλά. Θα πούμε πολλά, γι' αυτό και το διαβάζω. Λοιπόν, είναι ακόμη οι αδελφοί Δηλαίων και Φλόγιος από την Τρίκη της Θεσσαλίας, από τα Τρίκαλα, ο Φανός και ο Στάφυλος από την Κρήτη, τέλος δε, εκτός της αριθμίσεως που αναφέρει ο συγγραφές, ο Άργος Υιός του Φρίξου και Ναυπηγός της Αργούς, η εφεδρική πλοηγή Αγκαίος Εξάμου και Άζωρος από την ομώνυμη πόλη της Θεσσαλικής Περαιδίας, τέλος δε και ο Ήλας, φίλος και υποκόμος του Ηρακλείου. Θα κάνω μια σούμα. Να την κάνω. Δηλαδή, παίρνει τους καλύτερους από τη Θράκη έως και την Κρήτη και από τα παράλια της Μικρασίας έως και το Ιόνιο. Ακριβώς. Είναι πανελλήνια εκστρατεία. Είναι μια πανεθνική πανελλήνια εκστρατεία. Έτσι. Περίπου το 1260 π.Χ. Όπου θέλει ας είναι. Εγώ βλέπω τους Έλληνες να συνενώνονται. Ένας πρικισμένος βασιλιάς και γιατί πρίγκιπας και γιατί όλοι αυτοί πάνε και συντάσσονται γύρω από τις επιταγές του πρίγκιπα Ιάσονα. Εμένα ρωτάς. Όχι, ναι. Ρητορικά. Ρητορικά. Αν με ρωτάς όμως εμένα θα σου απαντήσω. Διότι είναι ο σεβασμός στους μηνύες. Ο σεβασμός στους προγόνους του που ήταν οι άρχοντες της τεχνολογίας, εγνώριζαν το πώς θα το κάνουν, εγνώριζαν την αυσιπλοεία, είχαν το know-how που λέμε σήμερα, οπότε σου, και είχαν χαθεί όλα τα πάντα γύρω-γύρω με την έκρηξη. Και σου λέει, αυτοί κάτι θα θυμούνται, κάτι θα ξέραν, έτσι το κάναν παλιά, αυτός κάτι παραπάνω θα ξέρει από εμάς. Και έτσι λοιπόν συνενώνονται εκεί πέρα όλα τα παλικάρια. Μιλάμε για τους άρχοντες όλης της περιοχής, τα καλύτερα παλικάρια. Είναι σημαντικό όμως να πούμε 2-3 πραγματάκια. Την ίδια τακτική ακολουθεί ο Αλέξανδρος μετά από πολλά χρόνια. Πολλά χρόνια, πάρα πολλά χρόνια μετά. Κάνει θέμα χιλίων ετών. Ναι. Παίρνει στο στράτευμά του τους πάντες, ας πούμε, ο κορυφαίος του ναυπηγός της ναυτικής δύναμης δεν ήταν Μακεδόνες, ήταν από την Κρήτη. Δεν κοίταξε τοπικιστικά να πάρει μόνο Μακεδόνες και να κάνει αυτή τη μεγάλη εκστρατεία. Και παράλληλα είχε στην εκστρατεία του, για να καταλάβει ο κόσμος, επειδή ίσως το ξέρει καλύτερα αυτό, είχε στην εκστρατεία του όλες οι ειδικότητες. Είχε μηχανικό, είχε πεζικό, είχε γιατρούς, είχε αστρονόμους, είχε επιστήμονες. Δεν πήγαινε ο άνθρωπος να καταστρέψει, πήγαινε να δημιουργήσει. Να διδάξει. Έτσι. Αυτή είναι η μεγαλύτερη απόδειξη. Αλλιώς δεν θα είχε νόημα να πάρει τόσους πολλούς επιστήμονες μαζί του. Έτσι. Έτσι. Το ίδιο λοιπόν. Συμβαίνει και εδώ. Έχει πάρει γιατρούς, έχει πάρει ναυπηγούς, έχει πάρει μάντις, πλοηγούς, μετεωρολόγους, έχει πάρει και έχουμε και κάποιες ιδιότητες που ανέφερες, οι οποίες ας τις περάσουμε γρήγορα, γιατί αλλιώς θα θέλουμε εκπομπές εκατομμυρίων ωρών, να μας εξηγήσει κάποιος πώς ο Λιγκεύς, ο Μεσίνιος, ήταν αυτός ο οποίος μπορούσε να βλέπει πίσω από την ύλη. Αυτό είναι τρομερό. Σαν τον γνωστό Ρώσο των ημερών. Ναι. Έβλεπε πίσω από αντικείμενα. Έβλεπε πίσω από τα δέντρα. Και την οξύτατη του όραση την έχει σήμερα ένα ζώο που φέρει το όνομά του, ο Λίγκας. Έτσι. Και το οποίο ζώο ονομάστηκε από το Μεσίνιο ήρωα. Της αργοναυτικής εκστρατείας. Για φανταστείτε τώρα. Ο Ζήτης και ο Κάλαρης, οι οποίοι ύπτανται. Οι οποίοι, γιατί να πάρεις μαζί σου ανθρώπους οι οποίοι ύπτανται. Όπως τα αεροπλανοφόρα σήμερα έχουν και βάσεις για αεροπλάνα, για ελικόπτερα κλπ. Να καταλάβουμε ότι κάπως έτσι, κάπως είναι τα πράγματα. Η τεχνογνωσία και η τεχνολογία τους ήταν μυστηριώδης μεν, αλλά επεξηγούμενοι. Μας τη δίνουν χαρακτηριστικά. Και το ξέρουμε το θέμα, το τι πετάει πάνω από το πλοίο, αργότερα στη Λιβύη όταν επιστρέφουν. Αλλά προσέξτε να δείτε, εμείς δεν δεσμευόμαστε, εγώ και ο Γρηγόρης ο Κωσιβάκης, δεν μπαίνουμε σε κουτιά, δεν μπαίνουμε σε μια στιγνή γνώση από εδώ μέχρι εκεί κλειστή, όπως ίσως μπαίνουν κάποιοι που πρέπει να υπηρετήσουν κάποιες γραμμές. Εμείς ούτε γραμμές υπηρετούμε, εμείς χαράσουμε γραμμές. Σας το λέμε τώρα, να το καταλάβετε, ότι υπήρχαν αστρονόμοι στην εκστρατεία αυτή, υπήρχαν άνθρωποι που πετούσαν και υπήρχαν άνθρωποι που βλέπανε πίσω από τα αντικείμενα.
και κάτι ακόμα. Είχανε μαζί τους ένα κομμάτι της φυγού του μαντίου των Δελφών που μίλαγε. Της Δοδόνης. Της Δοδόνης. Και καθοδηγούσε. Τι ήταν αυτό? Σήμερα τι θα είναι αυτό? Εγώ δεν στο λέω αυτό, εγώ σου λέω σήμερα. Έχεις το αυτοκίνητό σου μέσα. Σονάρ ή στο πλοίο σου μέσα, έχεις ένα αντικείμενο το οποίο σου λέει πού να πας και τι να κάνεις. Τι είναι αυτό? Εάν το πούμε λοιπόν ότι υπήρχε αυτό το μηχάνημα ή μια τέτοια μορφή μηχάνημα, πριν από κάποια χρόνια, δεκαετίες, θα είμαστε καταγέλαστοι. Από τη στιγμή όμως, αγαπητοί συνέλληνες και συνελληνίδες, που εντοπίστηκε, ανεδείχθη και φάνηκαν οι ιδιότητές του, μιλάω για τον μηχανισμό των αντικυθύρων, όπου βρέθηκε ότι ήταν ένας πλοηγικός μηχανισμός που μπορούσε να αναπαράγει τις κινήσεις των άστρων, είχαμε τη δυνατότητα της πλεύσεως τη νύχτα αποδεδειγμένα πλέον. Και τι ήταν αυτός ο μηχανισμός? Θα σας περιγράψει ο Γιώργος τι ήταν, με την βάση τα στοιχεία που έχουμε. Των αντικυθυρών. Ναι. Αντικυθυρών. Ήταν ένας μηχανισμός ο οποίος δεν έπεφτε ακόμα, ακόμα λειτουργεί και σήμερα, δεν έπεφτε έξω. Σήμερα γνωρίζουμε μόνο το 60% του, ο οποίος μπορούσε να προβλέψει τις κινήσεις των αστεριών, τις κινήσεις των πλανητών και έτσι με αυτήν την πρόβλεψη της τροχιάς τους μπορούσες νύχτορ, έτσι, σημαίνει κατά τη διάρκεια της νύχτας, να μπορείς να συνεχίσεις το ταξίδι σου και να μην είσαι αναγκασμένος μόλις σκοτεινιάσει, μόλις πέσει το φως του ηλίου, να βρεις κάπου να πας να βρεις ένα λιμάνι ή να ρίξεις άγκυρα και να είσαι εκτεθειμένος σε καιρικές συνθήκες. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ταχύτητα, διπλασιάζεις ώρες ταξιδιού που μπορείς να είσαι στο δρόμο, στη θάλασσα, αλλά και ταυτόχρονα πηγαίνεις ασφαλώς, γνωρίζοντας πολύ καλά αστροναυτιλία. Διότι υπάρχει ο μηχανισμός των αντικυθύρων, όμως έχει βρεθεί και ο μηχανισμός του παλαικάστρου της Σιτίας στην Κρήτη, στο Λασίθι της Κρήτης, που είναι του 1500 π.Χ. Είναι πέτρινος και κάνει ακριβώς την ίδια δουλειά. Και μάλιστα με την εργασία του δόκτωρος Μινά Τσικριτζή, πριν από λίγες μέρες πρόβλεψε πολύ σωστά και την έκλειψη του ηλίου που είχαμε. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Ότι για να κάτσει να τα καταγράψει αυτά και να φτιάξει τους μηχανισμούς αυτούς, πρέπει τουλάχιστον 4-5 χιλιάδες χρόνια πριν να μελετάς τα άστρα και να κρατάς records, που λένε οι αστρονόμοι. Δηλαδή να κρατάς αρχεία για να δεις πώς θα φτιάξεις αυτό το μηχανισμό. Και δεν θα υπήρχε ένας. Ένας βρέθηκε. Προφανώς θα υπήρχαν πολλά. Μόνο που θα ήταν για ισχυρά βαλάντια ή για μεγάλες πόλεις ή οτιδήποτε. Δύο παρατηρήσεις έχω από αυτού. Θα μας πούνε καλά. Έχει χρονολογηθεί ότι ο μηχανισμός των αντικυθύρων στην αρχή είπαν ότι ήταν πρώτο αιώνα μετά Χριστόν η κατασκευή. Ναι. Μετά πήγε πρώτο. Μετά πήγε πρώτο. Δεύτερος και τώρα η τελευταία εκδοχή είναι ότι ήταν ή του ιδίου του Αρχιμίδη ή των μαθητών του Αρχιμίδη. Ναι. Πάμε δηλαδή στον 3ο αιώνα. Προχριστού. Ή των εργαστηρίων του υπάρχου στη Ρώμη. Εγώ λέω λοιπόν ότι έχουμε αναφορά σε τέτοιους μηχανισμούς. Στα χρόνια τα κλασικά και τα αρχαϊκά δεν έχουμε. Περιέργως. Έχουμε όμως στον Όμηρο. Ο Όμηρος περιγράφει για τα πλοία των Φεάκων, που θα δούμε στην πορεία ποιοι ήταν αυτοί οι Φεάκες περίφημοι, όπου είναι νοοκίνητα, κινούνται μόνο με τη σκέψη του καπετάνιου, κινούνται μέσα σε ομίχλη, δεν έχουν πρόβλημα στην καταιγίδα και στα παντός καιρού. Και μεταφέρουν τον Οδυσσέα από την Ταρτισσό, κατ' εμέ, που είναι η Σχερία, και εκεί ήταν οι Φεάκες, μέχρι την Ιθάκη σε 24 ώρες. Και το πιο παλαβό που λέει, ξαναεπιστρέφουν το ίδιο βράδυ, όπου και να σε λέει, όπου και να σε πάνε στο λιμάνι. Άρα λοιπόν αυτές οι αναφορές από τον Όμηρο, έναν μύστη συγγραφέα ποιητή που καθεμάς είναι αμέσως μετά τον Τροϊκό Πόλεμο, στην πορεία θα αποκαλύψουμε κατά τη δική μου αντίληψη και πες και τη δική σου ποιος ήταν αυτός ο Όμηρος λοιπόν και πότε έζησε και πιανού ήταν παιδί ή εγγονός, καθοδηγητικό λοιπόν μηχάνημα στην αργό του Ιάσονα. Έτσι. Ο οποίος Ιάσονας βέβαια δεν έκανε όποιος κάθε νουνεχής ναύαρχος ή πλοίαρχος, δεν θα έλεγε ρε παιδιά, έχω εδώ ένα μηχάνημα που θα μας πάει ασφαλώς. Λέει, έχω την ιερά φυγό από τη Δοδόνη, που μας την έδωσε την έβαλε η Αθηνά, έτσι, εδώ, η και απαγορεύεται να πλησιάσετε,
έτσι, για να προφυλάξει το μηχάνημα. Να διαφυλάξει η τεχνολογία και το μηχάνημα. Η δεύτερη εκδοχή και παρατήρηση είναι, γιατί να μην πούμε ότι αυτό μπορεί να ήταν κατασκευή προκατακλυσμιαία ή έστω των μηνύων της εποχής του Χαλκού, που διεσώθη μετά την έκρηξη της. Και γι' αυτό συγκεντρώθηκαν όλοι. Και γι' αυτό διεσώθη στην Ταρτισσό και δεν υπήρχε πλέον στον ελλαδικό χώρο παρά μόνο στο μαντίο της Δοδόνης, που είναι προφυλαγμένο από μια έκρηξη στο Αιγαίο, ναι, όπως αυτό της Θήρας. Πάμε λοιπόν τώρα. Ξεκινάει η Αργό μόνη της ή επικεφαλής στόλου. Μία ακόμα υποσημείωση. Ο Τύφης, Ιώτα Ύψιλον, ο πλοηγός, ο αρχικαπετάνιος, να το πούμε, ναι, έτσι, είναι από την Βιωτία. Είναι από ένα λιμανάκι της Βιωτίας, σήμερα λέγεται Αλική, που είναι το Επίνιον των Θεσπιών, που εκεί υπάρχει πόλη αφιερωμένη σε αυτόν. Λέγεται Τύφες ή Σύφες, που σημαίνει Σιφώνη, το οποίο είναι συνδεδεμένο με το Κορίκιον άντρων, γιατί εκεί πέρα παίζεται τη μεγάλη μάχη του Δία με τον Τυφώνα. Εκεί λοιπόν, αφού τελειώνει όλη αυτή η διαδικασία, προς τιμήν του και προς χάριν αυτού του μεγάλου μηνύα καπετάνιου, πλοηγού, στο τέλος επιστρέφει η Αργό, το πλοίο, και θάβεται εκεί, θάβεται μαζί γιατί του. Γιατί πέθανε κατά τη διαδρομή, ναι, και διατηρήσανε το πτώμα του προφανώς. Αυτό είναι μια άλλη μεγάλη ιστορία. Ή, ναι, ή το αφήσαν κάπου και το βρήκανε τα οστά, δεν ξέρουμε. Πάντως ο Τύφης είναι πλοηγός μέχρι τα μέσα παράλια της Βορείου Μικράς Ασίας, πριν φτάσουν οι αργοναύτες στην Αίγυπτο. Και τον τιμούν λοιπόν σαν τον πρώτο καπετάνιο τους, μετά πηγαίνοντας στο χωριό του, στην πόλη του, το ίδιο το σκαρί της μεγάλης αυτής. Και εδώ ψέγω την αρχαιολογική υπηρεσία, που υπάρχει, ενώ υπάρχει αυτή η γραπτή πληροφορία, δεν έχει κάνει φύλλο και φτερό, δεν έχει γλύψει όλη την περιοχή της Βιωτίας, να δει, να κάνει γεωσκόπηση. Πού βρίσκεται αυτό, πού βρίσκεται. Ξεκινάει λοιπόν η Αργό με τον καπετάνιο τον Ιάσονα ή τον Ναύαρχο Ιάσονα, αν ακολουθεί στόλος από πίσω, με όλους αυτούς που αναφέρουμε ως πλοιάρχους από όλα τα μέρη της Ελλάδος. Ακολουθεί μία πορεία, βγαίνει από τον Παγασιτικό κόλπο, κάνει μία στάση στις υπόρειες του Πηλίου, εκεί που υπάρχουν και ακόμη πληροφορίες ότι ήταν η σχολή του κεντάβρου Χείρονος, όπου ήδη σπούδαζε ο Αχιλλεύς ως δεκαετής μαθητής με συμμαθητές τον ξάδερφό του Εάντα, τον περίφημο Παλαμίδη, για τον οποίο θα πούμε πολλά στην πορεία, το γιο του Ναυπλίου, και τα παιδιά του Ασκληπιού, τους γιατρούς Μαχάωνα, Ποδαλήριο και Ποδαλήριο, που ήταν στον Τροϊκό Πόλεμο. Αυτά τα παιδάκια σπουδάζαν τότε στο Πανεπιστήμιο της σχολής του Κεντάβρου Χείρονα. Όπως προηγουμένως σπουδάζαν άλλοι, όπως ο Ηρακλής, ο Οδυσσέας, δεν ξέρουμε, και άλλοι πολλοί. Μετά τη στάση αυτή, ακολουθούν την ακτογραμμή, στρίβουν απέναντι από την Κασάνδρα προς το ακροτήριο της Κασάνδρας, στις εκβολές του Πηλίου απέναντι, περνάνε από τη Σιθωνία στην άκρη, περνάνε από την Χερσόνησο του Άθο, όπου υπήρχε η πόλη Παλίνη, και φτάνουν στη Σαμοθράκη. Εκεί μειούνται στα καβίρια μυστήρια κατ' υπόδειξη του Ορφέα και κατεβαίνουν προς τη Λίμνο, όπου η βασίλισσα Υψηπύλη και οι γυναίκες της Λίμνου τους υποδέχονται με μεγάλη χαρά, διότι υπήρχε μεγάλη λειψανδρία. Είναι μια από τις λίγες φορές στη ζωή μου που θα ήθελα να είμαι ναυτικός. Ναι, σωστό. Διότι παρέμειναν εκεί, λέει, επί 40 μέρες περίπου. Δεν είχαν διώξει όλους τους άντρες τους οι λιμιές, ναι, ναι, γιατί ερχόντουσαν τα παλικάρια. Έτσι. Και είναι ένα νησί μόνο με γυναίκες. Ναι, ναι. Και θα ακούσουμε τώρα ότι είμαστε σεξιστές. Περίμενε, θα τα ακούσουμε. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν εκεί τα παλικάρια, όπως λες, όχι μόνο εγκαθίστανται, όχι ανταποκρίνονται ευάνδρος, αλλά και στείλουν αγώνες, όπου για πρώτη φορά λέγεται ότι τελέστηκαν αγώνες πεντάθλου, όπου ανεδείχθη νικητής ο Πηλέας, ο οποίος ήρθε πρώτος στο αγωνισμά του, αλλά δεύτερος στα υπόλοιπα τέσσερα. Και έτσι έχουμε τον πρώτο νικητή πεντάθλου στην ιστορία. Και από τότε καθιερώθηκε το πέντάθλο. Και θέλω να σου πω ότι τα τελευταία 3, 4, 5 χρόνια
γίνονται προσπάθειες αναβιώσεως του αρχαίου πεντάθλου στη Λίμνο. Ο Γιώργος ο Ελιάς, ο φίλος μας, τα λέει. Ναι. Και νέα παιδιά έρχονται και νέοι της Λίμνου συναγωνίζονται στο πέντα, στο αρχαίο πέντα, με τα αρχαία πέντα αθλήματα. Είμαι διατεθειμένος να προκηρύξω έπαθλα. Έτσι. Λοιπόν, είναι πολύ ωραία ιστορία αυτή, εξαιτίας βέβαια των πολλών γυναικών δεν φεύγουν από εκεί πέρα. Που σημαίνει ότι οι απόγονοι ήταν πανελλήνιοι. Που σημαίνει ότι οι κάτοικοι της Λίμνου, όσοι είναι σήμερα κάτοικοι της Λίμνου, είναι απόγονοι όλων αυτών των ωραίων αντρών των Ελλήνων. Συγκεντρώνονται όλοι οι Έλληνες στη Λίμνο, γιατί οι απόγονοι τους είναι αυτοί, και φυσικά θα πρέπει να είναι και πιο ωραίοι των ανδρών. Διότι οι αρχαίοι Λιμνοί, οι Σίντιες και οι υπόλοιποι είχαν φύγει όλοι αυτοί, και ο Θώας είχε φύγει. Και ο Θώας. Έτσι. Είναι μια πάρα πολύ ωραία ιστορία αυτή της Ψιπύλης, έτσι, πολύ όμορφη, που στην ουσία θέλει να καταδείξει και την θεϊκή καταγωγή των Λιμνιών από τους καλύτερους άντρες, διότι η Λίμνος είναι ένα από τα σημαντικότερα κομβικά νησιά του Αιγαίου μας. Αν το δείτε ακριβώς, κάνετε ένα μεγάλο χ, περνάει ακριβώς εκεί πέρα πάνω, έχει φυσικά λιμάνια πάρα το πολύ ωραία. Το πιο στρατηγικό νησί. Ναι, έχει καβύριο, έχει τον ύφεστο εκεί πέρα πάνω να κάνει τα μεταλλουργικά του εργαστήρια, δεν τυχαίο αυτό, εκεί φτιάξαν όπλα μαζί του, ίσως επισκευάσανε πράγματα, γιατί εκεί είχαν όλα τα εργαστήρια. Αλλά έχει μια πολύ ωραία ιστορία αυτήν εδώ πέρα, λίγο πριν πάνε εκεί πέρα με το Φιλοκτήτη. Μιλάμε για τον Τροϊκό πόλεμο. Όχι, υπάρχει ο Φιλοκτήτης νεαρός. Ως νεαρός, ως παιδί. Γι' αυτό τον παίρνουν στο Τροϊκό μετά, για να του πει τους πει... καθοδηγεί. Ναι, αλλά είναι νεαρός εκεί ο Φιλοκτήτης στην αργοναυτική εκστρατεία. Θα την πούμε την ιστορία. Είναι σημαντικό ότι πάνε σε ένα νησάκι, πρέπει να είναι ο Εστράτης ή κάτι τέτοιο, ένα νησί το οποίο υπήρχε και δεν υπάρχει σήμερα, ήταν μεγαλύτερος, όπου εκεί πέρα ο Φιλοκτήτης καλείται να αποκαλύψει ένα, μαθαίνει κάτι, τον τρόπο του βωμού και λοιπά, της θυσίας, το τι πρέπει να κάνουν για να έχουν αίσιο τέλος, αλλά δεν πρέπει να το μαρτυρήσει, ότι είναι μυστήρια. Αυτό είναι μυστήριο και το μυστήριο δεν πρέπει να το αποκαλύψεις, γιατί έχει δεθεί με όρκο όταν πήρε τα βέλη του Ηρακλέους αργότερα που τα έδωσε πάνω στην πυρά του Ηρακλέους. Αυτός άναψε την πυρά. Στην Ήτη. Στην Ήτη, πάλι εκεί στο μηνιακό περιβάλλον. Στο μηνιακό χώρο. Εκεί δέθηκε με όρκο όμως. Πήρε τα τόξα του, έγινε ο καλύτερος τοξότης, χωρίς αυτό δεν θα κερδιζόταν ο πόλεμος. Και πρέπει όμως να αποκαλύψει κάποια μυστικά. Αλλά έχει πάρει όρκο και δεν τα αποκαλύπτει. Και δεν αποκαλύπτει και τον τάφο. Το μέρος που ετάφη και πέθανε ο Ηρακλής. Στην προσπάθειά τους λοιπόν να τον πείσουν που είναι η πυρά η θανή του Ηρακλέους, επειδή δεσμευόταν με όρκο και δεν μπορούσε να το πει, ο Φιλοκτήτης συμφώνησε να δείξει με το πόδι του το σημείο, να βάλει το ποδαράκι του εκεί πέρα. Και από τότε έμεινε η έκφραση «αυτός πάτησε τον όρκο του». Μάλιστα. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβετε ότι... Εγώ δεν το ήξερα, άλλο ένα μπράβο. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε, εμένα με ενδιαφέρει η διαχρονία του Έλληνος. Σωστά. Η διαχρονία του ελληνικού πολιτισμού. Όταν ένα μικρό παιδί σήμερα στο σχολείο λέει «γιατί πάτησε τον όρκο σου», χωρίς να το ξέρει αυτό, σημαίνει ότι το κύτταρό του θυμιέται μια ιστορία 5.000 χρόνων. Μάλιστα. Και αυτό είναι το συγκλονιστικότερο από όλη αυτή την ιστορία που συζητάμε, Γρηγόρη μου. Είχα δίκιο που σου είπα να το πεις, αλλά οι αργοναύτες ξεκινάνε, φεύγουν. Αφού λοιπόν εγκατάλειψαν την Λίμνο, μπαίνουν στα στενά του Ελισπόντου, αποδίδουν ίσως τιμή στην βασιλοκόρη Έλλη, την Έλλη που έπεσε εκεί και πνίγηκε, μπαίνουν στην Προποντίδα και εκεί σταθμεύουν στην Κίζικο, όπου το βράδυ δέχονται επίθεση από βάρβαρα φύλλα, γίνεται μια φοβερή μάχη όπου κατά λάθος, εντός εισαγωγικών, δεν ξέρω, ο Ηρακλής σκοτώνει τη βασιλιά Κίζικο και δημιουργείται ένα πρόβλημα εκεί. Στην πορεία και αφού φεύγουν, αφού λύθηκε η όποια παρεξήγηση, φτάνουν έξω από την... Ήτανε βράδυ, δεν είχε, δεν τον έβλεπε. Βγαίνουν από την Προποντίδα και μπαίνουν πλέον στον εύξηνο πόντο. Όπου όμως, στην πρώτη μεταστάθμευση, ή ο Ηρακλής εγκαταλείπει
ευνηδίως την αργοναυτική εκστρατεία με τον Ήλα ή οι αργοναύτες τον εγκαταλείπουν. Αυτό δεν έχει διευκρινιστεί. Έχω κάποια άποψη σε αυτό, αλλά ας μην κάνουμε χρόνο σε αυτό. Οι αργοναύτες λοιπόν με αλλεπάλληλους σταθμούς φτάνουν στο άκρο του Ευξήνου Πόντου που είναι η Κολχίδα, όπου εκεί υπάρχει ο Αίτης. Δεν ξέρουμε αν είναι όνομα ή είναι αξίωμα, διότι Αίτης αναφέρεται και στην περίοδο του Φρίξου, που είναι δύο γενιές πίσω. Άρα αξίωμα. Αξίωμα. Εκεί λοιπόν σταθμεύουνε και λέει ο Στράβων ότι οι αργοναύτες άφησαν εκεί τα καράβια και εκστράτευσαν εναντίον των Αρμενίων και των Μίδων. Εδώ λοιπόν επιβεβαιώνεται ότι πρόκειται περί στόλου. Αν υπολογίσουμε 50-60 άτομα σε κάθε καράβι, πρέπει να ήταν 3.000 με 3.500 άνδρες. Και οι άλλοι που είπαμε ήταν οι επικεφαλείς. Αφού λοιπόν εκστρατεύουνε, διότι αυτοί προφανώς επιτίθονταν στις εγκαταστάσεις στην Κολχίδα και κλέβανε χαλκό ή χρυσό, τους κάνουνε πέρα, επιστρέφουνε και τώρα πλέον βάζουνε κάτω τα κοιτάπια με τον Αίτη, τι χρυσό και χαλκό χρωστά. Εκεί λοιπόν δεν τα βρίσκουνε και οι διενέξεις και οι διαμάχες αποτυπώνονται στους άθλους του Ιάσονα, τους μυθολογικούς, με τους δράκοντες, με τα δόντια, με τον τάβρο που έβγαζε φωτιά από τα ρουθούνια, που κατ' εμάς είναι τι, ταχεία εκαμήνευση χαλκού. Έτσι. Έτσι, αυτό πρέπει να σημαίνει. Δέχονται επίθεση από τους ντόπιους κόλπους με επικεφαλή στον Άψιπτο, τον γιο του Αίτη, είναι όμως τη γλιτώνουν, διότι τους ειδοποιεί η Μίδια, η οποία είναι κόρη του Αίτη, αλλά ερωτεύεται τον Ιάσονα και προτροπάδιν φεύγουν. Πώς φεύγουν τώρα? Ο Ορφέας που είναι μαζί και διεσώθησαν τα αργοναυτικά του, τα οποία βεβαίως δεν είναι γραφή στο 1000 ή στο 900 ή στο 800, γιατί είναι σύγχρονος. Άρα μιλάμε για τον 13ο αιώνα με γραφή ελληνική και πριν. Σωστά. Και διασώζει ότι έφυγαν με ανάπλου του Φάσιδος, φτάσαν σε ένα σοβαρό ύψος στα βουνά επάνω που υπάρχουν εκεί, τρομερά βουνά του Καυκάσου πόριες, μπαίνουν στον Σαράγγι ποταμό, ο οποίος έχει πηγές εκεί, προφανώς μεταφέροντας το πλοίο ή τα πλοία, και μπαίνοντας στο Σαράγγι βγαίνουν στην Κριμαία. Ναι. Βγαίνουν στη θάλασσα της Κριμαίας. Σταυρίδας. Σταυρίδας, όπου εκεί πλέον μπαίνουν στον Εύξηνο Πόντο πάλι. Έχουν αποφύγει την καταδίωξη του Αίτη, ο οποίος πιθανώς να έχει πάει να τους κλείσει το πέρασμα από εκεί που ήρθανε. Ναι, δηλαδή, αυτό φανταζόταν. Δεν φανταζόταν θα κάνουν όλη αυτή την τρίπλα. Ακριβώς. Μπαίνουν λοιπόν στο Βοριστένι, που είναι ο Δνύστερος ποταμός, αναπλέουν, περνάνε δηλαδή την περιοχή που είναι σήμερα το Κίεβο της Ουκρανίας. Όλα αυτά τα αναφέρει Ορφέας, ίσως με ονομασίες που δεν τις βρίσκουμε άμεσα. Φτάνουν όμως σε ένα χαρακτηριστικό σημείο, όπου είναι τα Έλλη Πριπέτ, είναι μια βαθύ θάλασσα στη Λευκορωσία, όπου εκεί επιτρέπει να τα σπρώχνουνε, γιατί είναι αβαθή. Και φτάνουν σε ένα σημείο που εκεί πλησίων είναι οι πηγές του Βιστούλα. Παρατηρούμε δηλαδή ευχέρεια της μεταφοράς των καραβιών ή του καραβιού, αν είναι ένα που είπαμε, κάθε μας δεν είναι, στις πηγές του Βιστούλα ποταμού, που διαπλέει την Πολωνία και βγάζει στην Βαλτική θάλασσα. Παρεπιπτόντος, Γιώργο μου, και συγγνώμη για το μονοπόλιο στην προκειμένη περίπτωση, τα αναφέρω άλλωστε στο βιβλίο αυτά, την αντίθετη διαδρομή έκαναν 1000 χρόνια μετά οι Ρος, οι περίφημοι, που ήταν Βίκινγκς, οι οποίοι αναπλέοντας το Βιστούλα φτάσαν στα Έλλη Πριπέτ, κατεβήκανε το Βοριστένι και φτάσανε στην Κωνσταντινούπολη. Και φτάσανε κάτω στην Κρυμαία και από εκεί κάνανε επιδρομές στην Κωνσταντινούπολη. Επομένως ήταν το 10ο αιώνα, 9ο αιώνα μετά Χριστόν. Έχουμε λοιπόν τώρα στη Βαλτική
τους αργοναύτες. Κατά την εκδοχή αυτή. Το επόμενο, κρατήσω, θα το πούμε στην επόμενη φορά, να αφήσουμε και τους τηλεθεατές μας σε αγωνία. Ωραία, γιατί, αυτό είναι καλό. Γιατί να καταλάβει ο κόσμος ότι ο ανάπλους αυτών των ποταμών, δεν μιλάμε για ποταμάκια που συναντάει κανείς στην Ελλάδα, λοτά, μικρά. Λοτά, μιλάμε για θάλασσες. Ο Ντόν, που είναι στα αρχαία χρόνια Ταν, λεγότανε, ο Δνίστερος, ο Βοριστένης στα αρχαία χρόνια, μιλάμε για θαλασσοπόταμα, δεν μιλάμε καν για Εύρο. Έτσι, δεν μιλάμε καν για Πηνιό, δεν μιλάμε καν για άλλη άκμονα, μιλάμε για θάλασσες. Για Χελό, για Χελό, ναι, μιλάμε, αυτά είναι ποταμάκια, μικρά, σιγανά ποταμάκια σε σχέση με εκείνα τα ποτάμια. Και ένα ποτάμι, το πιο δύσκολο πράγμα που μπορείς να κάνεις είναι ο ανάπλους του. Τώρα καταλαβαίνετε τη τεχνολογία, τη παλικάρια, την μπράτσα, τη δυνάμεις, τι τεχνολογίες χρειάζονται για όλα αυτά, τη οργάνωση. Και η φυγός που μιλούσε. Και η φυγός που πάει μπροστά και μιλάει και ανεβαίνει πάνω και που τα ξέρανε αυτά και χτίζαν και κανάλια. Ή λύναν τα πλοία και τα παίρνανε στην πλάτη και πηγαίνανε παραπέρα. Όλο αυτό το πράγμα στην επόμενη μας εκπομπή. Την επόμενη εκπομπή θα συνεχίσουμε με την αεροναυτική εκστρατεία, η οποία είναι πολυσήμαντη γιατί αποκαλύπτει το ενιαίο του ελληνισμού από τότε και τη συνείδηση των μετεχόντων στην αεροναυτική εκστρατεία ως πανελλήνων.